Εκεί που η αφή συναντά τις αποστάσεις, στο νόημα που βρίσκουν οι αισθήσεις. Έρχονται τα μηνύματα από μακριά, κατάθονται πάνω στο δέρμα. Ο ήλιος από το παράθυρο σκουντάει την περιέργεια. Κραυγές ακούγονται και νότες από τον κόσμο. Στο κεφάλι είναι κλεισμένο ένα παιδί που θέλει να παίξει με τη ζωή, που θέλει να φωνάξει. Τέσσερις τείχοι είναι πολύ, μα όχι αρκετοί για να κλειστεί η φωνή. Ύστερα πάλι, πρέπει κάπως να γεμίσει το ντουλάπι. Γιατί η φωνή θέλει παλμό και αίμα να μεταφέρει τα μηνύματα στο σώμα. Η ανάσα καλυμμένη, μα όχι και τα μάτια. Κοιτάμε από ψηλά το μέτωπο του κόσμου. Μετράμε πυρετός τις συνειδήσεις. Μετράμε τους νεκρούς. Γεμίζουμε τη λίστα στην καταδίκη του υπέτειου. Οι μηχανές δουλεύουν στα εργοστάσια. Η ασθένεια ξεπηδά από τα γρανάζια. Μα πιο πολύ φοβάσαι και ζητάς, εκτός από το κορμί, να μην οσύσει το μυαλό. Να μην πονέσει κι άλλο το παιδί που είναι να γεννηθεί, πως δεν το μπορεί ακόμα ο κόσμος. Ξυπνάμε μουσκεμένοι από τον υδρότα. Έχουνε τα κεφάλια μας αδειάσει. Όμως απ' έξω ακούγεται να βγαίνει από παλιό ο ήχος που κάνει το φως μες στην ομίχλη. Κοιτάμε δυο φορές το διπλανό μας. Τον ακουμπάμε από μακριά. Μικρόβιο από τα λίγα το καινούριο. Κολλάει μες στα μηνύματα εντοχής και εκείνα γράφονται συνθήματα μες σε λευκούς θαλάμους. Έρχονται δυο-δυο ή τρεις-τρεις κάτω από δέκα και μεταφέρουν τα νέα. Σημαία μόνο να μην λυγίσει ούτε ένας. Ακούνε και στα απέναντι μπαλκόνια. Σήματα χτυπάνε στους στίχους δυνατά. Ο γείτονος μαθαίνει τι έπρεπε να έχει κάνει. Αγγίζει της καρδιάς του τη βαλβίδα. Έτσι κάνει πάντα η φωνή. Μες στο κεφάλι είναι κλεισμένο ένα παιδί που θέλει να παίξει με τη ζωή, που θέλει να φωνάξει.